Στους Γαλάτες λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ, αν θέλετε, μπορείτε να το σημειώσετε κιόλας, να δείτε. Στη 1031 σελίδα, είναι στο 4ο κεφάλαιο και θα το διαβάσω από λίγο παραπάνω. Από το 4. Ότε όμως ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλε ο Θεός Πατέρας τον Υιόν αυτού, ώστις εγεννήθη γυναικός και υπετάγει στον νόμο, δια να εξαγοράσει τους υπονόμο, δια να λάβουμε την υιοθεσία. Υιοθεσία μεν, απ' την άλλη όμως αληθινά παιδιά του Θεού. Γιατί μας εγέννησε. Υπήρξε γέννηση. Και αν κάποιος σε γεννήσει, είσαι και παιδί του. Και επειδή είστε Υιοί, εξαπέστειλε ο Θεός το πνεύμα του Υιού αυτού στις καρδιές σας, το οποίο κράζει Αβά ο Πατήρ. Φοβερό. Όθεν δεν είσαι, λέει, πλέον δούλος, αλλά είσαι γιος. Εάν είσαι γιος, είσαι και κληρονόμος του Θεού για του Ιησού Χριστού. Μέσα στη καρδιά μας έστειλε το πνεύμα του Θεός και κράζουμε Αβά ο Πατήρ, πατέρα μου. Και χαιρόμαστε. Και μάλιστα λέει ότι είμαστε κληρονόμοι του Θεού δια του Ιησού Χριστού. Στους Ρωμαίους λέει, εσείς είστε, λέει, κληρονόμοι Θεού, συγκληρονόμοι Ιησού Χριστού. Φοβερές επαγγελίες. Γιατί ο Θεός είναι και πατέρας μας και μας έχει ετοιμάσει κληρονομιά, την οποία θα απολαύσουμε αιώνια. Δόξα στον Κύριο.